Γεια σας, Παρασκευή 30 Αυγούστου και ο Αύγουστος μας εγκαταλείπει σιγά σιγά, αλλά με καλούς ιονούς, γιατί το Σάββατο έχουμε την όψη του εξαγώνου του Ερμή με το Δία, μια όψη που ευνοεί την επικοινωνία, την ανταλλαγή, η διάθεση είναι πολύ ανεβασμένη και βεβαίως ευνοούνται οι όποιες εμπορικές δραστηριότητες ή συμφωνίες. Η όψη ευνοεί ιδιαίτερα καρκίνους, εγώκερους, παρθένους και ταύρους του δευτέρου δεκαημέρου, που μπορεί να έχουν εξελίξεις σε επαγγελματικά του ζητήματα αλλά και στην προσωπική του ζωή. Για την Κυριακή, η πρώτη του μηνός, ο Σεπτέμβρης, μας υποδέχεται με μια θεαματική όψη, αυτή του τριγώνου μεταξύ του ήλιου και του Πλούτονα, που φέρνει εξελίξεις τόσο στην επαγγελματική όσο και στην προσωπική ζωή. Κάποιοι μπορεί να δουν το κλείσιμο ενός κύκλου στις υποθέσεις τους και το άνοιγμα ενός νέου, και αυτό να γίνει με μια σχετική ευκολία. Βεβαίως θα υπάρξει και από πολλούς η τάση επιβολής των απόψεών τους, με ιδιαίτερα έντονο τρόπο, και που βεβαίως τη ρεβάνς για άλλη μια φορά θα κλέψουν οι ισχυροί, μια και τα παιχνίδια του Πλούτονα πάντα έχουν να κάνουν με μια επίδειξη ισχύως. Στην επιφάνεια θα βγουν πολλά εργασιακά ζητήματα, και εδώ θα υπάρξει και έντονο το παιχνίδι της διαπραγμάτευσης, ωστόσο για κάποιους θα υπάρξουν ευκαιρίες αρκετά μεγάλες που θα καρποθούν. Ευνοημένοι της όψης είναι οι ταύροι, οι παρθένοι, σκορπιοί και εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου, ή όσοι έχουν οροσκόπο ή προσωπικούς πλανήτες στα ζώδια αυτά και τα δεκαήμερα αυτά, που μπορεί να έχουν μια σημαντική επιτυχία, ιδιαίτερα στην επαγγελματική ζωή, χωρίς βεβαίως να αποκλείουμε τις εξελίξεις της προσωπικής ζωής. Πάμε να δούμε πώς διαμορφώνεται το κλίμα τις ημέρες αυτές για τα 12 ζώδια. Κρυός. Έντονες εργασιακές διεκδικήσεις εγείρει για σένα η όψη. Και τώρα μπορεί να βρεθείς μπροστά σε ένα δίλημμα για το τι πρέπει να κάνεις και ποιο δρόμο να ακολουθήσεις, μια και υπάρχει το ενδεχόμενο να έχεις κάποιες προτάσεις ή ευκαιρίες για τις οποίες όμως πρέπει να πάρεις θέση και να τις διαχειριστείς. Ή ακόμα υπάρχει το ενδεχόμενο να σκέπτεσαι μια πολύ πιο ριζική αλλαγή στον επαγγελματικό σου χώρο. Και αυτό σε προβληματίζει, όμως είναι πιθανό, και ιδιαίτερα εσύ του πρώτου δεκαημέρου, να ανοίξεις έναν δεύτερο κύκλο ή να χρειαστεί να κλείσεις και έναν άλλον, και αυτό να σε ταλαιπωρήσει λίγο. Βεβαίως δεν αποκλείεται να έχεις εξελίξεις και στην ερωτική ζωή, που εδώ ενδέχεται να ανοίξεις ένα νέο κύκλο με ένα πολύ ενδιαφέρον πρόσωπο. Ταύρος. Είναι μια όψη που μπορεί να σου ανοίξει νέους ορίζοντες και νέα δεδομένα. Αν έχεις παιδιά, μπορεί να εισπράξεις μια μεγάλη επιτυχία τους που να σε κάνει να χαρείς πολύ. Επίσης, μπορεί κάποια οικογενειακά σου ζητήματα να βρουν εξισορροπιστικές λύσεις που να σε διευκολύνουν, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά το γάμο και το σύντροφό σου. Επίσης, πολύ έντονη είναι και η ερωτική σου ζωή, και τώρα είτε μια παλιότερη σχέση σου περνά σε μια άλλη φάση πιο στενή, είτε μπορεί να έρθει στη ζωή σου ένα νέο πρόσωπο για τους αδέσμευτους Ταύρους, με πολλή ένταση και δυναμική, ιδιαίτερα για εσένα που έχεις γεννηθεί 29 και 30 Απριλίου. Δίδυμοι. Καταρχάς, εκείνο που μεθοδεύεται με κάποιο τρόπο είναι οι εξελίξεις στην επαγγελματική ζωή, που τις μέρες αυτές, ιδιαίτερα οι δίδυμοι που έχουν γεννηθεί 5 και 6 Ιουνίου, μπορεί να έχουν είτε μια αξιόλογη επαγγελματική πρόταση, είτε μια συνεργασία, είτε ακόμα και μια αναγνώριση στον επαγγελματικό τους χώρο. Για τους διδύμους που έχουν γεννηθεί 29, 30 και 31 Μαΐου, υπάρχει το ενδεχόμενο να δεχτούν μια σημαντική βοήθεια από ένα πρόσωπο του οικείου τους χώρου, είτε να θελήσουν να ξεκινήσουν μία ανακαίνιση στο σπίτι τους, είτε να τακτοποιήσουν κάποιες παλιότερες εκκρεμότητές τους που αφορούν την ακίνητη περιουσία, είτε ακόμα να τακτοποιήσουν και μία παλιά τους εκκρεμότητα σε σχέση με κάποια οικογενειακά τους ζητήματα. Καρκίνος. Οικονομικά ανοίγματα και ευκαιρίες προενίζουν οι μέρες για αυτές για σένα, και τώρα υπάρχει το ενδεχόμενο να δεχτείς μια αρκετά σημαντική πρόταση οικονομικού περιεχομένου, είτε να έχεις κάποιες σοβαρές διαπραγματεύσεις με τις οποίες θα προωθήσεις μια ιδέα ή ένα σχέδιό σου, ή ακόμα ενδέχεται να κάνεις μια σημαντική αγορά την οποία σκέφτεσαι εδώ και καιρό. Ακόμα και ιδιαίτερα για τους καρκίνους που έχουν γεννηθεί 1η και 2η Ιουλίου, υπάρχει το ενδεχόμενο μιας γνωριμίας που μπορεί να καταλήξει σε κάτι πιο σοβαρό παρακάτω. Ακόμα για τους γεννημένους 6 και 7 Ιουλίου παίζει και ένα ταξιδάκι.
ή μία συμφωνία ή επαφή η οποία έχει ιδιαίτερα ευνοϊκούς όρους για σας. Λέων, εάν τον τελευταίο καιρό έχεις κάτι στο οποίο στοχεύεις και αφορά μια πρόταση που έχει να κάνει με τα οικονομικά σου, που βρίσκεται τώρα στις διαπραγματεύσεις, ενδέχεται να σου αποδώσει καρπούς οι προσπάθειες που έχεις κάνει όλο αυτό τον καιρό για να την προωθήσεις. Ακόμα μπορεί να αφορά μια επικερδή επαγγελματική συμφωνία με αρκετά καλό οικονομικό όφελος για σένα. Ή να αναγνωριστεί και η δουλειά σου και αυτό να έχει πολύ καλές συνέπειες. Για τους λέοντες των πρώτων ημερών, προσέξτε τη συμπεριφορά σας απέναντι στα πρόσωπα του περιβάλλοντός σας και αποφύγετε να γίνετε εριστικοί, γιατί μπορεί να δημιουργηθούν κάποιες εντάσεις. Παρθένος. Πολύ καλές μέρες για τα σχέδιά σου, που τώρα βρίσκουν συμπαράσταση και υποστήριξη, είτε από πρόσωπα πιο πάνω από σένα, είτε κάποια άτομα που έχουν τη δύναμη να τα υποστηρίξουν και να τα προωθήσουν. Και βεβαίως τις μέρες αυτές θα μπορέσεις να περάσεις πολύ πιο εύκολα αυτά που θέλεις να πεις στους τρίτους. Ιδιαίτερα για σένα που έχεις γεννηθεί 2 και 3 Σεπτεμβρίου. Για τις ίδιες ημερομηνίες ενδέχεται και μια σημαντική ερωτική γνωριμία που θα ανατρέψει πολλά από τα δεδομένα σας. Επίσης, για τους γεννημένους 9 και 10 Σεπτεμβρίου μπορεί να υπάρξει μια σημαντική εξέλιξη στην επαγγελματική ζωή. Ζυγός. Ενδεχομένως να υπάρξουν κάποιες αποκαλύψεις σχετικά με ένα παρασκήνιο ή μια κατάσταση που οργανώνεται πίσω από την πλάτη σας και αφορά τόσο το φιλικό κύκλο, όσο και αν ανήκετε σε κάποιους συλλογικούς χώρους, πρόσωπα με τα οποία έχετε επαφές ή συναλλαγές. Ή ακόμα παίζει το σενάριο να μπείτε κι εσείς σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή να έχετε κάποιες μυστικές συναντήσεις ή επαφές προκειμένου να οργανώσετε κάποια πράγματα που σας αφορούν ή που θέλετε να προωθήσετε. Ακόμα ενδεχομένως να σκέπτεστε να κάνετε κάποιες αλλαγές που αφορούν το σπίτι και αυτό μπορεί να έχει να κάνει με τη διάθεσή σου να αλλάξεις κάποια πράγματα και να το μεθοδεύεις τώρα με μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Σκορπιός. Κάτι φαίνεται να κινείται προς τα σένα. Κάτι που αφορά ένα στόχο σου, μια επιθυμία σου ή κάτι ακόμα που μεθοδεύεις εδώ και καιρό. Ήρθε η ώρα να σου αποδώσει καρπούς και μάλιστα ίσως παραπάνω και από ό,τι περίμενες. Ιδιαίτερα αν ανοίξεις τους Σκορπιούς που έχουν γεννηθεί 1η και 2η Νοέμβρη, καλό είναι να εξετάζεις λεπτομερώς ό,τι έρχεται τώρα στη ζωή σου, γιατί υπάρχει το ενδεχόμενο να σου δοθεί μια επαγγελματική ευκαιρία η οποία θα έχει και πολλές προεκτάσεις. Επίσης, για τους Σκορπιούς των ιδίων ημερομηνιών ενδέχεται μια σημαντική ερωτική γνωριμία ή να δούνε και μια φιλία τους να μετατρέπεται σε πιο στενή και σε πιο προσωπική σχέση. Τοξότης. Θα υπάρξουν εξελίξεις που αφορούν περισσότερο τον επαγγελματικό τομέα. Πιθανά να χρειαστεί να αναλάβεις κάτι που θα σου δώσει επιπρόσθετες ευθύνες και αυτό να σε ζορίσει με κάποιο τρόπο. Όμως, ενδεχομένως, να έχει μακροπρόθεσμα οικονομικά ωφέλη για σένα ή ακόμα να έχει να κάνει με μία αλλαγή. Είτε είναι η θέση σου μέσα στο χώρο δουλειάς, είτε ακόμα να σου δώσει τη δυνατότητα να πετύχεις και κάτι καλύτερο σε ό,τι αφορά την οικονομική σου κατάσταση. Και βεβαίως όλο αυτό να αφορά και μια καλή εικόνα του ονόματός σου. Και γενικά έτσι, να διευρύνει και τον κύκλο σου. Η κοινωνική σου ζωή, ωστόσο, διευρύνεται πολύ και τώρα κάποια πρόσωπα που έρχονται κοντά σου, είτε σαν νέες γνωριμίες, είτε γνωριμίες αναθέρμανσης από παλαιότερη περίοδο, μπορεί να σου φανούν ιδιαίτερα χρήσιμα και να σε βοηθήσουν ή να σε στηρίξουν με κάποιο τρόπο. Τέλος, μπορεί να υπάρξει μια σημαντική οικονομική στήριξη και από τους γονείς, ιδιαίτερα για τους τοξότες που έχουν γεννηθεί 1η και 2η Δεκεμβρίου. Εγώκερος. Το πιο πιθανό σενάριο είναι να υπάρξουν εξελίξεις σχετικά με ένα οικονομικό σου ζήτημα ή μια εκκρεμότητα ή μια ρύθμιση που σχεδιάζεις. Ακόμα, μπορεί να αποφασίσεις να ασχοληθείς με κάτι που αφορά ένα νέο γνωστικό πεδίο, που θα σε βοηθήσει και θα σου ανοίξει τους οριζοντές σου. Ή γενικότερα να έρθεις σε επαφή με νέα δεδομένα, πρόσωπα και πράγματα που θα σου ανοίξουν και ένα νέο κύκλο εμπειριών. Επίσης, αν έχεις κάποιες νομικές εκκρεμότητες
θα σου δοθούν οι πληροφορίες εκείνες που ενδεχομένως να σε βοηθήσουν επί της ουσίας να στρέψεις τα πράγματα υπέρ σου. Και βεβαίως παίζει και ένα ταξίδι που μάλλον θα σε ενθουσιάσει. Ιδιαίτερα για τους αγόκερους που έχουν γεννηθεί 31 Δεκάτου και 1η Πρώτου. Επίσης, οι γεννημένοι 4 και 5 Γενάρη ενδέχεται να έχετε μια σημαντική επαφή, η οποία να έχει εξελίξεις πολύ σημαντικές παρακάτω στον επαγγελματικό σας χώρο, είτε παίζει και για αυτούς το ενδεχόμενο ενός ταξιδιού. Υδροχόος. Αφενός εδώ σημαντικό ρόλο παίζει η ψυχολογία σου, που δεν θα λέγαμε ότι είναι και στα καλύτερά της, μια και ενδέχεται να σου βγουν κάποιες κρυμμένες σκέψεις ή αποθυμένα, που λίγο ως πολύ μια έτσι, πώς να το πούμε, μια ανασφάλεια, μια φοβία μπορεί να τη βγάλουν στο μυαλό σου και μάλλον δεν σε αφήνουν να δεις και πολύ καθαρά αυτά που γίνονται γύρω σου και να τα αξιολογήσεις. Πιθανά να χρειαστεί να κλείσεις ένα κύκλο, περισσότερο σε ό,τι αφορά τη συναισθηματική σου ζωή και να δώσεις τη θέση του σε νέα δεδομένα που θα παρουσιαστούν μπροστά σου και έτσι έχουν και αρκετό ενδιαφέρον. Πιθανά να υπάρξουν και κάποιες αλλαγές, ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά χρήματα τρίτων, που ενδεχομένως να σου δημιουργήσουν και κάποια διλήμματα και ερωτηματικά ως προς το πώς πρέπει να τα χειριστείς. Και βεβαίως, σημαντικό ρόλο παίζει και η ερωτική σου ζωή, που τώρα γίνεται πολύ έντονη και μπορεί να έχει κάποιες πολύ έντονες ερωτικές εμπειρίες. Ιχθύς. Ένα από τα σενάρια της όψης μιλά για την αρχή μιας νέας επαγγελματικής συνεργασίας, που τώρα ξεκινά με ευνοϊκές προϋποθέσεις και μάλιστα είναι κάτι που μάλλον το προσπαθούσες εδώ και καιρό, απλά τώρα ήρθε η ώρα του να εξελιχθεί. Επίσης, μπορεί να μιλάει και για την αρχή μιας νέας ερωτικής ιστορίας, με πολλές προοπτικές εξέλιξης ή ακόμα και μία φιλία αλλάζει πρόσωπο και γίνεται πιο στενή. Έρχεστε πιο κοντά με ένα πρόσωπο το οποίο γνωρίζεστε εδώ και καιρό. Ιδιαίτερα για τους ιχθύς που έχουν γεννηθεί 28 Φεβρουαρίου και 1η Μαρτίου. Για τους ιχθύς της 5ης και της 6ης Μαρτίου παίζει ένα αντίστοιχο σενάριο στην ερωτική σας ζωή. Μία προσωπική σχέση και καθόλου ενδιαφέρουσα που εξελίσσεται ή ακόμα και μία καλή εξέλιξη σε κάτι που μπορεί να αφορά τον σύντροφό σας. Αυτά για σήμερα και σε ό,τι αφορά τις εξελίξεις των επομένων ημερών και το τρίγωνο του ήλιου Πλούτου να πώς διαμορφώνει το σενάριο στα 12 ζώδια. Σας εύχομαι να έχετε ένα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο, να περάσετε πολύ καλά, να χαλαρώσετε και εμείς τα λέμε πάλι από Δευτέρα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.